Σε αυτό το επεισόδιο θα μιλήσουμε για τα συστήματα διαχείρισης ποιότητας σύμφωνα με τις αρχές των προτύπων ISO, του Διεθνή Οργανισμού Τυποποίησης. Θα μάθουμε τι είναι οι πιστοποιήσεις ISO, ποια είναι η διαδικασία απόκτησής τους, υπάρχουν παγίδες και πράγματα που πρέπει να προσέξουμε, πώς μπορεί να βοηθήσει την επιχείρησή μου, ποια είναι τα ωφέλη για τον καταναλωτή. Μείνετε μαζί μας και ετοιμαστείτε να αποκτήσετε πολύτιμες γνώσεις και συμβουλές που θα σας οδηγήσουν στο επόμενο επίπεδο. Είμαι ο οικοδεσπότης σας Ιωάννης Κωνσταντινίδης και η εκπομπή είναι το Tech Talk Podcast. Να καλησπερίσω και να ευχαριστήσω την Δανάη Χατζηδημητράκη, που είναι επικεφαλής επιθεωρήτρια συστημάτων ISO. Καλησπέρα Δανάη. Γεια σου Γιάννη, σε ευχαριστώ πολύ για την ευκαιρία να συζητήσουμε έτσι για τα θέματα των ISO και να ενημερώσουμε και αυτούς που μας βλέπουν με έναν απλό τρόπο για το τι είναι και πώς μας βοηθάνε. Πολύ σημαντικό, γιατί δεν βρίσκουμε και περιεχόμενο στο διαδίκτυο έτσι πολύ συχνά, οπότε να δώσουμε κάποιες εξηγήσεις απλές και για τις επιχειρήσεις αλλά και για τους καταναλωτές, που αμφιβάλλω πολύ άμα καταλαβαίνουν τι είναι αυτά τα ISO, οπότε θα δώσουμε έτσι κάποιες απλές πληροφορίες για το τι συμβαίνει όταν βλέπουμε αυτά τα σύμβολα, ας το πούμε. Δανάη, θα μπορούσες να μας πεις δύο λόγια για σένα πριν ξεκινήσουμε την εκπομπή? Ναι, έτσι λίγα πραγματάκια για μένα είναι ότι έχω σπουδάσει και δουλέψει σε Ευρώπη και Αμερική στον τομέα της οργάνωσης και διοίκησης των επιχειρήσεων και τα τελευταία αρκετά χρόνια, έτσι θα έλεγα, είμαι επικεφαλής επιθεωρήτρια συστημάτων διαχείρισης ISO στο 914 και 45001 και συνεργάζομαι ως εξωτερική συνεργάτης με φορείς πιστοποίησης, ενώ παράλληλα είμαι και σύμβουλος επιχειρήσεων σε συμβουλευτική εταιρεία δικιά μας που ασχολείται κυρίως με υγεία και ασφάλεια της εργασίας, δημιουργία, εγκατάσταση και εκπαίδευση επάνω στα συστήματα διαχείρισης και διάφορα άλλα όπως προγράμματα επιδοτήσεων, δημιουργία φακέλων CE, άδειες λειτουργίας και επιστοποίησης ανυψωτικών μηχανημάτων. Φαντάζομαι τα στοιχεία μου θα είναι κοινοποιημένα και LinkedIn και email. Όποιος θέλει αργότερα να απαντήσουμε σε τυχόν απορίες ή διευκρινήσεις, θα χαρώ πολύ, είτε ως επιχείρηση έχει κάποιος μία απορία σχετικά με το ISO, είτε ως καταναλωτής, είτε και φυσικά ως μελλοντικός σύμβουλος ή επιθεωρητής συστημάτων διαχείρισης. Κάποιος που θέλει να ακολουθήσει αυτό το δρόμο, πάλι θα χαρώ πολύ να βοηθήσω. Θα βάλουμε όλες τις πληροφορίες σου κάτω από το βίντεο για να μπορούν να έρθουν σε επαφή μαζί σου, ή και στα σχόλια μπορούν να μας αφήσουν ερωτήσεις και να τα απαντήσουμε. Και επίσης, επειδή είναι αρκετά πράγματα, εγώ έχω ακούσει και τα επόμενα θέματα από την εκπομπή μας για την ασφάλεια των εργαζομένων και στις επιχειρήσεις συμβουλευτική. Να ξεκινήσουμε με το τι είναι το ISO, Διεθνής Οργανισμός Τυποποίησης, έτσι απλά στα ελληνικά. Πολύ σωστά. Αλλά πιο πρακτικά... Πιο πρακτικά θα λέγαμε ότι είναι ένας τρόπος να οργανώσει μια εταιρεία είτε ένας οργανισμός τη δουλειά του ώστε να πετύχει καλύτερα τους στόχους του γύρω από μια παράμετρο που τον ενδιαφέρει. Για παράδειγμα, θέλει κάποιος να βελτιώσει την ποιότητα των παρεχόμενων προϊόντων του ή υπηρεσιών, ή θέλει να μειώσει το περιβαλλοντικό του αποτύπωμα, ή θέλει να βελτιώσει την υγεία και ασφάλεια των εργαζομένων του. Λίγο τώρα πιο επιστημονικά θα λέγαμε ότι είναι ένα σύστημα που έχει διαδικασίες και υποστηρικτικά έντυπα, τα οποία σε συνδυασμό βοηθούν μια επιχείρηση ή αντίστοιχα έναν οργανισμό να διασφαλίσει προς τα ενδιαφερόμενα μέρη του, τους καταναλωτές, οποιονδήποτε ενδιαφέρεται, ότι λειτουργεί με μια ελεγχόμενη και συνεχώς βελτιωμένη οργανωτική δρομή. Τώρα, για το έτσι κυκλοπαιδικό της υπόθεσης, ο ISO, που είναι ο International Organization for Standardization, όπως το είπες και εσύ, ο Διεθνής Οργανισμός Τυποποίησης, είναι μια διεθνής οργάνωση η οποία δημιουργεί και εκδίδει πρότυπα.
Αυτή η οργάνωση αποτελείται από αντιπροσώπους των εθνικών οργανισμών τυποποίησης. Είναι πάρα πολύ καιρό, έχει ιδρυθεί από το 1947 και έχει πάρα πολλά πρότυπα. Δηλαδή, σύμφωνα με τα τελευταία δεδομένα που κοίταξα, υπάρχουν 25.334 πρότυπα. Εμείς εδώ ξέρουμε τα πιο κινήσιμα που είναι γύρω στα 5-6 πρότυπα, αλλά υπάρχουν πάρα πολλά πρότυπα. Έχουν παρουσία σε πάρα πολλές χώρες, 171 χώρες, και έχουν και επιτροπές οι οποίες ελέγχουν συνεχώς τα πρότυπα και τα ανανεώνουν ώστε να μπορούν να συμβαδίζουν και με τις ανάγκες και της κοινωνίας και της οικονομίας. Και κάτι έτσι για το ενδιαφέρον της υπόθεσης είναι ότι προέρχεται από τη λέξη ίσως, το ISO, και αυτό τώρα το έχουν βγάλει έτσι από την ελληνική λέξη ίσως για να θέλουν να πούνε ότι όποια και αν είναι η χώρα ή η γλώσσα που έχει μια εταιρεία ή ένας οργανισμός, το ISO πιστεύει ότι είμαστε όλοι ίσοι και όλους πρέπει να μας διέπουν οι ίδιες αξίες και αρχές. Ελληνικές ρίζες η λέξη και εδώ, ωραία. Και αυτό που είπες για τα πρότυπα, αναλόγως και τη βιομηχανία, σε εμάς έτσι είναι πιο συγκεκριμένα, αλλά σε άλλες χώρες διάστημα, αυτοκινητοβιομηχανίες, έχει αναλόγως το industry έτσι και τη βιομηχανία άλλα πρότυπα. Θα μπορούσαμε να πούμε γιατί είναι σημαντικό οι επιχειρήσεις να συμμορφώνονται με αυτά τα πρότυπα, ποια είναι τα ωφέλη για την επιχείρηση αλλά και για τους καταναλωτές όταν τα βλέπουν σε μια επιχείρηση ότι είναι επιστοποιημένη με τα πρότυπα έτσι, του ISO. Η σημασία των ISO ξεκινάει από το γεγονός, όπως λέμε εμείς, ότι συμμαζεύει μια επιχείρηση, έναν οργανισμό, ως προς πολλές υποχρεώσεις της που είναι πολύ πιθανό η ίδια να μην γνωρίζει. Έτσι, οι περισσότεροι είμαστε πυγμένοι, όπως το λέμε, στην παραγωγή και δεν έχουμε χρόνο να κάνουμε αυτό το έξτρα που θα μας βοηθήσει να κάνουμε την επιχείρηση ή τον οργανισμό μας καλύτερο και πιο αποδοτικό. Προϋπόθεση στα ISO για να προχωρήσουμε σε οτιδήποτε άλλο αφορά τα συστήματα ως συστήματα είναι η επιχείρηση να έχει καλύψει τις νομικές της απαιτήσεις. Εκεί τώρα έρχεται η σημασία της ύπαρξης ενός καλού συμβούλου, ο οποίος θα προετοιμάσει σωστά την επιχείρηση ώστε να μην είναι αρχικά νομικά εκτεθειμένη. Και στη συνέχεια, μέσω των διαδικασιών που ορίζει και το ISO και που θα εφαρμόζονται έτσι στην εταιρεία, έχουμε αρχικά βελτίωση της δημόσιας εικόνας της επιχείρησης, συμμετοχή σε διαγωνισμούς του δημοσίου, που είναι και μια βασική προϋπόθεση που πολλοί έρχονται έτσι σε επαφή με τα ISO για πρώτη φορά τουλάχιστον και στη συνέχεια επεκτείνονται και αποκτούν και άλλα πρότυπα. Είναι η χρήση του προτύπου ως μέσο προώθησης και marketing, είναι η ελαχιστοποίηση των προστίμων, η διείσδυση στην παγκόσμια αγορά και αύξηση των εξαγωγών και το κυριότερο η βελτίωση της παραγωγικής διαδικασίας και η αύξηση των κερδών που είναι και ο σκοπός της κάθε επιχείρησης. Τώρα, ως προς τους καταναλωτές, θα ρώταγε κανείς γιατί εμένα να με ενδιαφέρει σαν καταναλωτής, έτσι δεν έχω μια επιχείρηση, αν μια επιχείρηση που επιλέγω ένα προϊόν ή μια υπηρεσία είναι επιστοποιημένη με κάποιο πρότυπο ISO. Το γιατί τώρα είναι επειδή θα ξέρεις ως καταναλωτής ότι αυτινής της εταιρείας που αγοράζεις το προϊόν ή την υπηρεσία έχει ελεγχθεί από έναν ανεξάρτητο και διαπιστευμένο φορέα πιστοποίησης. Ότι αυτό το οποίο σου προσφέρει έχει παραχθεί με σεβασμό και προς τον καταναλωτή και προς τους εργαζόμενους και προς το περιβάλλον. Και έχει μία ποιότητα η οποία τεκμηριώνεται και είναι μετρήσιμη. Με άλλα λόγια, αυτό που έχει σημασία δεν είναι τι ισχυρίζεται μαρκετίστικα, όπως το λέμε, η κάθε επιχείρηση ότι προσφέρει. Αυτό που έχει σημασία είναι να έχει ελεγχθεί και να έχει εγγυηθεί κάποιος, το οποίο η γνώμη μετράει, γιατί αυτή είναι η δουλειά του και γιατί και ο ίδιος με τη σειρά του ελέγχεται, ότι αυτό το οποίο προσφέρεις πληρεί όντως κάποια βασικά κριτήρια ποιότητας. Τώρα αυτός ο κάποιος είναι ο φορέας πιστοποίησης, ο οποίος έρχεται συνήθως μια φορά το χρόνο και ελέγχει το σύστημα της εταιρείας ή του οργανισμού
και στη συνέχεια το ανανεώνει για 1 χρόνο μέχρι να ξανάρθει. Συμμόρφωση με προδιαγραφές και για τους πελάτες, αλλά και νομικά, έτσι πολύ βασικά. Όταν μια εταιρεία εφαρμόζει έτσι με τις προδιαγραφές, είναι εντάξει με νομικά, σημαίνει ότι δεν έχουμε πρόστιμα. Όταν είναι με τους πελάτες, σημαίνει ότι φέρνει περισσότερες πωλήσεις όταν καλύπτει έτσι τα στάνταρ. Σε τι κλάδους επιχειρήσεων είναι εφαρμόσιμα όλα αυτά? Έχει σχέση το μέγεθος της επιχείρησης, έχει σχέση ο κλάδος της επιχείρησης? Μπορούν όλες οι εταιρείες να το εφαρμόσουν και να εκδώσουν έτσι πιστοποιητικά συμμόρφωσης? Αυτό είναι μια πολύ καλή ερώτηση, γιατί πολλοί θεωρούν ότι τα ISO είναι για μεγάλες επιχειρήσεις ή μεγάλους οργανισμούς. Η αλήθεια είναι όμως ότι τα ISO δίνουν μια προστιθέμενη αξία σε όλες τις επιχειρήσεις ή τους οργανισμούς, ανεξαρτήτως κλάδου ή μεγέθους. Και αυτή είναι η επιτυχία τους, γιατί δεν περιορίζονται σε μια συγκεκριμένη κατηγορία επιχειρήσεων ή οργανισμών, αλλά στηρίζονται σε βασικές αρχές που έχουν εφαρμογή παντού. Ενώ παράλληλα αυτά εξελίσσονται συνεχώς ώστε να προσαρμόζονται στις ανάγκες της κοινωνίας και γενικότερα του επιχειρήν. Τώρα υπάρχουν πάρα πολλά πρότυπα από τα οποία μπορεί να επιλέξει να πιστοποιηθεί κανείς. Τα βασικά πρότυπα και τα πιο κινήσιμα που έχουμε είναι το ISO 9001 που ασχολείται με την ποιότητα, το 14001 που ασχολείται με το περιβάλλον και το 45001 για την υγεία και ασφάλεια της εργασίας. Αυτά τα πρότυπα είναι τα πιο σύνηθη που ζητάνε και σε διαγωνισμούς του δημοσίου και είναι και μια καλή αρχή για μια εταιρεία που επιθυμεί έτσι πρώτη φορά να εισέλθει στο κομμάτι των συστημάτων διαχείρισης. Βλέπουμε όμως να δημιουργούνται συνεχώς καινούργια πρότυπα για να καλύψουν όλο και περισσότερες και πιο πολύπλοκες ανάγκες, έως και πάρα πολύ ιδιαίτερες, όπως για παράδειγμα έχουμε συστήματα για την οδική ασφάλεια, την κυβερνοασφάλεια, τη διαχείριση της ενέργειας και τώρα πρόσφατα έχει βγει και το ISO για την τεχνητή νοημοσύνη. Οπότε υπάρχει μεγάλη ποικιλία όπως καταλαβαίνεις, αλλά σίγουρα έχουν παντού εφαρμογή και δεν είναι μόνο για τους μεγάλους ή τους πολύ περίπλοκους οργανισμούς. Οπότε κάθε βιομηχανία έχει αντίστοιχα και τις δικές της προδιαγραφές, ας το πούμε, έτσι, που καλύπτει, και μπορεί εντάξει, να προσθέτει αυτό μια γραφειοκρατία, να έχει κάποιο κόστος για τις μικρές επιχειρήσεις, αλλά σίγουρα είναι ένας καλός τρόπος να οργανώσουν την επιχείρησή τους, να είναι νομικά καλυμμένοι με τους συνεργάτες, με το κράτος, με τους εργαζομένους και γενικά έτσι με όλο το κύκλο. Και αυτό μπορεί σε βάθος χρόνου έτσι να βελτιώσει και την αποτελεσματικότητα και την ανάπτυξη της επιχείρησης και όλα αυτά. Να πούμε για το πιο γνωστό, το ISO 9001 του 2015, και αυτό ήταν παλιότερα 2008 και έγινε 2015. Αυτό τι είναι που είναι έτσι και το πιο διαδεδομένο που γνωρίζει ο κόσμος? Ναι, είναι το βασικότερο και το πιο έτσι δημοφιλές πρότυπο. Εστιάζει στην ποιότητα, όπως είπαμε, των παρεχόμενων προϊόντων ή υπηρεσιών και είναι μια πολύ καλή βάση για την προσθήκη και άλλων προτύπων. Αρχικά τι κάνει? Ελέγχει όπως όλα τα πρότυπα τις βασικές νομοθετικές υποχρεώσεις της επιχείρησης και τη συμμόρφωσή της σε αυτές, και στη συνέχεια πάμε και στις συστημικές απαιτήσεις. Έχουμε κάποιες διαδικασίες που είναι βασικές στο ISO 9001 αλλά και στα άλλα πρότυπα, όπως για παράδειγμα διαδικασία της ανασκόπησης από τη διοίκηση, εσωτερικής επιθεώρησης, της στοχοθεσίας και της συνεχούς βελτίωσης, τα οποία αποτελούν και κρίσιμα σημεία ελέγχου, και αν κάποιος έχει πιστοποιηθεί με ένα σύστημα 9001, ουσιαστικά μπορεί να χτίσει πάνω σε αυτό και τα άλλα συστήματα, όπως είπαμε για το περιβάλλον ή την υγεία και ασφάλεια της εργασίας, αφού αυτές οι διαδικασίες είναι κοινές και για πολλά άλλα πρότυπα. Τώρα, όπως είπες και εσύ πριν λίγο, υπάρχει εσφαλμένα θα έλεγα η αντίληψη ότι τα συστήματα ISO έχουν πάρα πολύ γραφειοκρατία.
και ότι υπάρχει και μεγάλος όγκος εντύπων που πρέπει να διατηρούνται ενήμερα. Παλιότερα θα λέγαμε ότι ίσχυε αυτό, ειδικά στις αρχές, και θα λέγαμε λίγο ότι τα έχουν πάρει και πολύ από φόβο ο κόσμος, αλλά τα πράγματα δεν είναι έτσι πια. Το ISO πρέπει να το βλέπουμε ως ένα εργαλείο του επιχειρήν γενικότερα, και το μότο έτσι που ακολουθείται είναι ότι το ISO πρέπει να προσαρμόζεται στην επιχείρηση και όχι η επιχείρηση στο ISO. Ως επιθεωρητές λοιπόν κοιτάμε την ουσία και είμαστε στην ίδια πλευρά με την επιχείρηση, γιατί έχουμε ένα κοινό στόχο, και αυτός είναι να ωφεληθεί η επιχείρηση όσο περισσότερο γίνεται από το σύστημα ISO και όχι να της προσθέσουμε περιττή έξτρα χαρτούρα ή γραφειοκρατία. Να τα κάνουμε τα πράγματα πιο δύσκολα. Και είναι και ένας καλός τρόπος να εξοικειωθούν έτσι με το ISO το 9001 και στη συνέχεια να δούνε και άλλους τομείς που τους καλύπτει. Όπως είπες, η κάθε βιομηχανία έχει και τα δικά της πιο συγκεκριμένα έτσι, πρότυπα. Συνοπτικά θα μπορούσαμε να πούμε ποια είναι η διάρκεια από τη στιγμή που θα αποφασίσει κάποιος να ξεκινήσει και θα θελήσει να μπει στη διαδικασία να εκδώσει πιστοποιητικά, ποια βήματα πρέπει να ακολουθήσει, ποιο είναι αυτό έτσι το μονοπάτι? Η διαδικασία από τη στιγμή που θα αποφασίσει μια επιχείρηση να δημιουργήσει ένα ISO με τη βοήθεια συνήθως ενός συμβούλου μέχρι το να πάρει ένα πιστοποιητικό είναι μια δυναμική διαδικασία. Επομένως εξαρτάται και από το σύμβουλο και τον φορέα πιστοποίησης που θα επιλέξει, αλλά εξαρτάται και από την ίδια, το πόσο έτοιμη είναι δηλαδή στο να προχωρήσει σε αυτή την δέσμευση. Το πρώτο βήμα θα λέγαμε είναι η δημιουργία του συστήματος με τη βοήθεια ενός συμβούλου. Αυτό τώρα μπορεί να διαρκέσει από ένα μήνα μέχρι πολλούς μήνες, παίζουν πολλοί παράγοντες ρόλο. Έχει να κάνει η πολυπλοκότητα του οργανισμού και το μέγεθός του, η διαθεσιμότητα των πόρων, είτε αυτή είναι οικονομική, είτε χρονική, είτε άλλη, η ύπαρξη άλλων συστημάτων, αν μπορούμε δηλαδή να πατήσουμε πάνω σε μια έτοιμη δουλειά ή πρέπει να φτιαχτεί από την αρχή ένα σύστημα και να εκπαιδευτεί το προσωπικό σε αυτόν τον νέο τρόπο πλέον δουλειάς. Τέλος πάντων, όταν γίνουν όλα αυτά και το σύστημα έχει έτσι τρέξει, όπως το λέμε εμείς, για ένα χρονικό διάστημα, έχει τεθεί σε εφαρμογή, τότε η επιχείρηση αιτείται από τον φορέα πιστοποίησης να προγραμματίσει την αρχική επιθεώρηση, όπου εκεί ο φορέας πιστοποίησης θα ελέγξει κάποιες βασικές προϋποθέσεις, ετοιμότητας δηλαδή της επιχείρησης και του συστήματος, και στη συνέχεια θα έρθει να κάνει τον έλεγχό του και θα σημειώσει αν υπάρχουν κάποιες δευτερεύουσες μη συμμορφώσεις ή κάποιες προτάσεις βελτίωσης που θα έρθει και θα τις ελέγξει κατά την υλοποίησή τους τον επόμενο χρόνο. Αν υπάρχουν τώρα σοβαρές ελλείψεις, τότε το πιστοποιητικό δεν μπορεί να εκδοθεί και καθυστερεί μέχρι ότου αυτές καλυφθούν. Βασική προϋπόθεση για να διατηρείται, όπως είπαμε, η πιστοποίηση του ISO είναι να πραγματοποιείται κάθε χρόνο η επιθεώρηση από τον φορέα πιστοποίησης. Οπότε δεν είναι πλήρωσα και το πήρα, έχει έτσι μια διαδικασία, ωραία, να το διευκρινίσουμε αυτό, ότι αποτυπώνω τις διαδικασίες μου, τα συστήματά μου, το documentation αυτό εδώ, έτσι, τα έγγραφα, η αλληλογραφία με τους πελάτες, όλα αυτά, τα εφαρμόζω και μετά στη συνέχεια ζητάω από τους ελεγκτές να έρθουν να πιστοποιήσουν ότι όλα είναι σωστά και μπορώ να πάρω το πιστοποιητικό. Και κάτι ακόμα βασικό, το πήρα δεν υπάρχει και τελείωσε, είναι μια διαδικασία που τρέχει συνεχόμενα, έτσι, και πολύ σε βάθος χρόνου. Πολύ σωστά, είναι μια δέσμευση και απαιτεί και χρονικούς πόρους κυρίως και σαφώς και κάποιους οικονομικούς, έτσι. Ναι, απλά αυτό εδώ να καταλαβαίνει, ας πούμε, και επιχειρήσεις ότι το κάνω και σε βάθος χρόνου επιστρέφουν ωφέλη στην επιχείρηση. Θα μπορούσαμε να δώσουμε κάποιες συμβουλές σε αυτούς που σκέφτονται να ξεκινήσουν να το κάνουν ή που έχουν μια διαδικασία σε εξέλιξη,
τι θα μπορούσαν έτσι να εφαρμόσουν για να γίνει πιο εύκολο αυτό? Καταρχάς να πούμε ότι βρίσκονται σε πολύ καλό δρόμο που έχουν επιλέξει να μπουν σε αυτή τη διαδικασία, και αν γίνει με σωστό τρόπο σίγουρα θα δουν πολλά ωφέλη στην επιχείρησή τους. Είναι μια επένδυση, έτσι πρέπει να το βλέπουμε το ISO, η οποία είναι πάρα πολύ αποδοτική αν γίνει με το σωστό τρόπο. Κάποτε ήταν ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα να είναι κάποιος πιστοποιημένος με ένα σύστημα ISO. Τώρα πια έχει γίνει μια ευρέως αποδεκτή τεκμηρίωση ότι η επιχείρηση αντιμετωπίζει με σοβαρότητα και υπευθυνότητα τα ενδιαφερόμενα μέρη της. Όμως αυτό, όπως είπαμε, απαιτεί να υπάρχει και σοβαρότητα και υπευθυνότητα και από την πλευρά της επιχείρησης, για να έχουμε έτσι ένα καλό αποτέλεσμα και να μην μείνει στη μέση η διαδικασία. Τώρα κάποια tips έτσι τα οποία θα μπορούσαμε να δώσουμε είναι ότι είναι καλό οι επιχειρήσεις να παρακολουθούν συνεχώς τις εξελίξεις, είτε με την βοήθεια κάποιου συμβούλου, είτε μέσω του υπεύθυνου διαχείρισης των συστημάτων. Το ορίζει και το πρότυπο αυτό, όλα τα πρότυπα. Δηλαδή είναι ένας άνθρωπος μέσα στην επιχείρηση, ο οποίος αναλαμβάνει να τρέχει τις διαδικασίες του συστήματος και να έχει τον έλεγχο. Επομένως πρέπει να υπάρχει σε συνδυασμό με τον σύμβουλο μια συνεχής ενασχόληση με τα πρότυπα. Υπάρχουν και διάφορα site στο ίντερνετ, όπως το site του ISO το ίδιο, αλλά και διάφορα άλλα site που βάζουν τις εξελίξεις στην νομοθεσία ή διάφορες εξελίξεις κλαδικές, οι οποίες βοηθούν τις επιχειρήσεις να προσαρμόζουν τις απαιτήσεις του συστήματος πάνω στα δικά τους θέλω και το αντίστοιχο. Και από εκεί και πέρα σίγουρα είναι πάρα πολύ σημαντικό να διαλέγουμε και έναν καλό φορέα πιστοποίησης. Έχουμε δει διάφορα να συμβαίνουν σε αυτόν τον κλάδο. Ο φορέας πιστοποίησης πρέπει να είναι διαπιστευμένος. Αυτό σημαίνει να έχει και αυτός με τη σειρά του ελεγχθεί από άλλο φορέα έτσι, πιστοποίησης, ώστε να έχουμε μία διασφάλιση ότι το πιστοποιητικό μας, αν το θέλουμε για διαγωνισμό, οπωσδήποτε είναι έγκυρο και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε, αλλά ακόμα και για διαγωνισμό να μην το θέλουμε, να ξέρουμε ότι αυτός που μας έχει ελέγξει ελέγχεται και αυτός με τη σειρά του για τις υπηρεσίες που μας προσφέρει. Να κρατήσουμε ότι είναι αναγκαιότητα έτσι, να υπάρχει το ISO στις επιχειρήσεις. Μόνο καλά μπορεί να προσφέρει, αν και μπορεί να είναι η διαδικασία λίγο έτσι μακρόχρονη, αλλά σε βάθος χρόνου μόνο ωφέλη μπορεί να δει η επιχείρηση και οι πελάτες της εταιρείας. Σε βάθος χρόνου τα πράγματα αλλάζουν, οι δραστηριότητες μεγαλώνουν, οι επιχειρήσεις. Υπάρχουν δικλείδες που διασφαλίζουμε η εταιρεία ότι θα προσαρμόζεται σωστά, ότι θα καλύπτει έτσι τις προδιαγραφές και θα συμμορφώνεται έτσι με όλα τα πρότυπα. Το διασφαλίζει αυτό το ISO με κάποιο τρόπο? Το διασφαλίζει. Καταρχάς να πούμε ότι και τα πρότυπα τα ίδια ανανεώνονται συνεχώς, αλλιώς δεν θα είχε και νόημα. Δεν μπορείς κάτι το οποίο έχει δημιουργηθεί 20 χρόνια πριν να έχει μια εφαρμογή τώρα. Έτσι, οι βασικές αρχές βέβαια και η λογική είναι η ίδια, αλλά τα πρότυπα ανανεώνονται συνεχώς, γιατί πρέπει και να ακολουθούν αλλά και να προλαβαίνουν τις εξελίξεις που συμβαίνουν γύρω μας. Και όταν συσσωρεύονται έτσι πολλές αλλαγές, αλλάζουν και έκδοση, όπως και αυτό που είπε στην αρχή, έχει αλλάξει το 9001, τώρα τα τελευταία χρόνια έχει την έκδοση του 2015. Αργότερα θα αλλάξει, θα πάρει μια άλλη έκδοση. Άρα αυτό από την πλευρά των ISO σαν συστήματα, και από την πλευρά τώρα των επιχειρήσεων τονίζω την αναγκαιότητα του συμβούλου, ο οποίος καλό είναι να μην υπάρχει τύπης το όνομά του και να αναφέρεται μόνο στα χαρτιά, αλλά όντως να ενημερώνει την εταιρεία για τις αλλαγές και να τη βοηθάει να συμμορφώνεται στις νέες έτσι απαιτήσεις. Απαραίτητη είναι και η ενασχόληση της ίδιας εταιρείας, όπως είπαμε,
κυρίως μέσω της διοίκησης και του υπεύθυνου διαχείρισης των συστημάτων. Και από εκεί και πέρα δεν είναι φυσικά και κακό να ψαχτεί κανείς και στο ίντερνετ, μπορεί να αντλήσει και κάποια φορέα από τον ίδιο τον φορέα πιστοποίησης, ο οποίος θα του πει ότι ξέρεις έχει αλλάξει αυτό το πρότυπο, χρειάζεται να προσαρμοστεί σε αυτές τις αλλαγές. Αν και ελεγκτικός ο φορέας πιστοποίησης, μπορεί παρόλα αυτά να αποτελέσει και αυτός μια δικλείδα ασφαλείας, να το πούμε, και μια πηγή πληροφόρησης για τις επιχειρήσεις. Οι επιθεωρητές είναι για να βοηθήσουν τις επιχειρήσεις, έτσι, να το κάνουν, να κοντίνουν αυτό το ταξίδι λήψης, ας πούμε, το πιστοποιητικού, είναι για να βοηθήσουν και να το κάνουν πιο εύκολο. Συμπερασματικά, ποιο θα ήταν το πρώτο βήμα που θα έπρεπε να κάνει ο οργανισμός αν ήθελε, έτσι, να ξεκινήσει, να μπει στη διαδικασία? Πώς θα ξεκινήσει? Μπορούμε να δώσουμε, έτσι, σε αυτό κάποια βοήθεια, να πούμε κάποια λόγια? Καταρχάς πρέπει να είναι σίγουρος ότι έχει τους χρονικούς, οικονομικούς και οποιουσδήποτε άλλους πόρους για να μπει σε αυτή τη διαδικασία. Δεν είναι καλό να ξεκινάμε μια διαδικασία η οποία θα μας πάρει κάποιο χρόνο και κάποια χρήματα και να μείνει στη μέση. Οπότε πρέπει να έχει αποφασίσει ο οργανισμός, η εταιρεία, ότι είναι κάτι το οποίο το θέλει και έχει και τους πόρους να το υλοποιήσει. Όταν λέμε βέβαια πόρους, δεν εννοούμε κάποια τρελή επένδυση, να το πω έτσι, αλλά σίγουρα θέλει κάποιο χρόνο κυρίως και κάποια χρήματα για να γίνει, τα οποία θα έρθουν πίσω πολλαπλά βέβαια. Από τη στιγμή λοιπόν που έχει πάρει αυτή την απόφαση, θα πρέπει να βρει μια καλή συμβουλευτική εταιρεία ή έναν σύμβουλο για να του φτιάξει ένα σύστημα το οποίο θα πληρεί τις προδιαγραφές του προτύπου και από την άλλη θα είναι και λειτουργικό, δηλαδή θα βοηθάει την επιχείρηση ώστε να λειτουργεί καλύτερα και όχι να της προσθέτει έξτρα γραφειοκρατία. Όταν λοιπόν γίνει αυτό το βήμα και τεθεί σε εφαρμογή το σύστημα, γίνει εκπαίδευση του προσωπικού, οριστούν υπεύθυνοι και είναι έτοιμη η εταιρεία, το επόμενο βήμα είναι να κάνει μια αίτηση σαν φορέα πιστοποίησης. Προσοχή εδώ, ο φορέας πιστοποίησης, όπως είπαμε, να είναι διαπιστευμένος, είναι πάρα πολύ σημαντικό, οπότε κάνουμε και εκεί την έρευνά μας το ποιος θα είναι ο φορέας πιστοποίησης, δεν πάμε απλά στο πιο φτηνό. Έχει σημασία να επιλέξουμε έναν καλό φορέα πιστοποίησης και το σύστημά μας, από τη στιγμή που έχει γίνει σωστά η δουλειά από το σύμβουλο και από εμάς, θα περάσει τον έλεγχο χωρίς κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα. Πολλοί είναι που τρομάζουν όταν βγαίνουν αρκετές δευτερεύουσες μη συμμορφώσεις ή προτάσεις βελτίωσης. Αυτό δεν είναι κακό. Έτσι κι αλλιώς ο χαρακτήρας του ISO είναι βελτιωτικός, δηλαδή πρέπει να βγαίνουν προτάσεις για να έχει και νόημα διαδικασία, να έχουμε κάτι να δείξουμε του χρόνου ότι έχουμε βελτιώσει και δεν είμαστε στάσιμοι. Το σημαντικό είναι να μην υπάρχουν κύριες μη συμμορφώσεις που εκεί πέρα κολλάει η διαδικασία και δεν προχωράει. Με μια σωστή λοιπόν προετοιμασία από τον σύμβουλο δεν θα υπάρχουν λογικά κύριες μη συμμορφώσεις, επομένως και γίνεται ο έλεγχος, όπως είπαμε, το φορέα πιστοποίησης και στη συνέχεια γίνεται η λήψη του πιστοποιητικού και δεν το βάζουμε, ας πούμε, σε μια κορνίζα και το ξεχνάμε. Ασχολιόμαστε όλο το χρόνο με αυτό, με τη βοήθεια του συμβούλου, ώστε όταν έρθει ο φορέας ξανά μετά από έναν χρόνο να έχουμε κάνει αυτά που πρέπει να κάνουμε για να κυλάει και ομαλά η διαδικασία. Να είναι πετυχημένη ο έλεγχος. Γρήγορα, ποιοτικά και φθηνά δεν γίνεται αυτό το τριγωνάκι, έτσι. Οπότε αν θέλουμε ποιοτικά και σωστά θα πρέπει να πληρώσουμε και το αντίτιμο. Και επίσης πόρους που λες και τον χρόνο, και να είναι οι εταιρείες ανοιχτές να κάνουν κάποιες αλλαγές, να έχουν έτσι αυτόν τον τρόπο σκέψης ότι το σύστημα θα τους βοηθήσει να βελτιώσουν τις διαδικασίες τους,
και να φέρει έτσι σε βάθος χρόνου αποτελέσματα. Πολύ όμορφα, πολύ ωραία, πολύ καλές και χρήσιμες πληροφορίες. Να προσθέσω σε αυτό, είναι πολύ σημαντικό αυτό που είπες, να είναι ανοιχτές οι επιχειρήσεις. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πιο σημαντικό ακόμα και από τους οικονομικούς πόρους, πρέπει να είναι ανοιχτές σε καινούργιες ιδέες και καινούργιους τρόπους λειτουργίας που μόνο καλό θα φέρουν. Και αντίστοιχα ο σύμβουλος πρέπει να αφουγκράζεται τις ανάγκες της ίδιας της επιχείρησης και όχι να έχει ένα σύστημα copy-paste να το πηγαίνει σε όλες τις επιχειρήσεις. Οπότε μια επιχείρηση η οποία είναι ανοιχτή στο να προσαρμοστεί σε κάποια καινούργια δεδομένα που είναι προφανώς για καλό πάντα, και ένας σύμβουλος που ξέρει να δώσει την σωστή συμβουλευτική, είναι ένας συνδυασμός πολύ πολύ πετυχημένος. Μείγμα νικητή. Πολύ ωραία, Δανάη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα χαρώ να κάνουμε και μια επόμενη εκπομπή με κάποια έτσι από τα άλλα θέματα που έχεις έτσι γνώση. Να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι έτσι με τον τρόπο που τα είπαμε να έχουν καταλάβει έτσι και οι επιχειρήσεις και οι καταναλωτές, αλλά και όσοι θέλουν να ασχοληθούν με αυτό το επάγγελμα, το οποίο είναι αρκετά ενδιαφέρον, να έχουν πάρει έτσι μία γεύση, και θα χαρώ να απαντήσω σε οποιαδήποτε έτσι ερώτηση ή απορία θέλει κάποιος να κάνει. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που μας παρακολουθήσατε. Μην διστάσετε να απευθυνθείτε σε επαγγελματίες του κλάδου για να ζητήσετε βοήθεια αλλά και συμβουλές, γιατί μπορεί να είναι το βήμα που θα απογειώσει την επιχείρησή σας. Και μην ξεχνάτε, εγγραφείτε στο κανάλι μας και πατήστε like στο βίντεο. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, γεια χαρά!